Στην Go το καλό φαγητό δεν είναι πολυτέλεια, είναι τρόπος ζωής. Το καλό φαγητό κληροδοτείται από γενιά σε γενιά και όποια στιγμή και αν πας να φας, θα φας καλά. Εμείς στο Άκης Φουτούρ μαγειρέψαμε παντού. Σε αυλές σπιτιών, σε ταβερνάκια, ακόμα και σε πανηγύρια. Και το καλύτερο απ' όλα, φάγαμε δίχως αύριο. Φτιάξε τις βαλίτσες σου και βρες μες στη στροφή, γιατί σήμερα θα φύγουμε, αγάπη μου, μαζί. Κλείσε τα μάτια σου, πάρε ανάσα και έλα, ήρθε η στιγμή, μη φοβάσαι, χαμογέλα. Απ' την Κρήτη ως τη Θάσο, απ' την Κέρκυρα στην Κάσο, ένα σ' αγαπώ που φτάνει στις καρδιάς σου το λιμάνι. Την αγάπη θα γευτούμε, στο ταξίδι μας θα βρούμε καράβιες και φεγγαράδα, όσο μπλέκει η Ελλάδα. Θα σας δώσω μία συμβουλή. Όταν έχετε σκοπό να ταξιδέψετε κάπου για να περάσετε ωραία, πάντα να φροντίζετε να έχετε κάποιο γνωστό ντόπιο εκεί πέρα. Γιατί μόνο έτσι θα καταλάβετε την ενέργεια της περιοχής και βέβαια θα περάσετε ωραία. Εδώ πέρα ο ντόπιος είναι η Μαριάνθη. Ό,τι καλύτερο θα μπορούσα να έχω. Μαριάνθη μου! Άκη μου! Καλώς ήρθαμε στην Go. Για πες εδώ που είμαστε. Είμαστε στο κάστρο, είμαστε στη γέφυρα του κάστρου, μέσα στο κέντρο του νησιού και βλέπουμε το λιμάνι. Μέσα στο πράσινο, ρε φίλε. Τι ωραίο νησί, Ικώς. Και μόλις μπήκαμε στην πλατεία του Πλατάνου. Το πιο γνωστό μέρος του νησιού. Σωστά, είμαστε στο νησί του Ιπποκράτη και ένα από τα χαρακτηριστικά μας είναι ο πλάτανος του Ιπποκράτη. Λέγεται ότι είναι 2.500 χρόνων και λέγεται πλάτανος του Ιπποκράτη γιατί εδώ υποτίθεται ότι ο Ιπποκράτης δίδασκε στους μαθητές του. Και από κάτω βλέπουμε και μια κρίνη με μια αραβική επιγραφή. Γράφει ότι το νερό είναι το νερό του Ιπποκράτη, το νερό του Πλατάνου. Φανταστικά. Αλλά η πλατεία έχει και δεύτερο όνομα. Λέγεται πλατεία της Λότζιας. Λότζιας. Εδώ συναντιούνται διάφοροι πολιτισμοί. Έχουμε ιταλικά κτίρια, έχουμε τουρκικά κτίρια και ένα από αυτά είναι και το τέμενος της Λότζιας, από όπου έχει πάρει και η πλατεία, το ένα από τα δύο ονόματά της. Είναι αυτό εδώ το κτίριο, ένα μέρος που έχει καταστραφεί βέβαια από το σεισμό του 17. Καλά, όποιος δεν έχει ερτικό, χάνει. Γιατί είναι νησάρα. Πάμε από εκεί. Και εδώ βλέπουμε την αρχαία αγορά της Σκο. Όλη η πόλη βρίσκεται ανάμεσα στα κτίσματα της αρχαίας αγοράς. Εμάς εδώ είναι σημείο συνάντησης γενικά η πόλη. Πάντα ήτανε. Πάντα ήτανε. Από το σχολείο. Είναι το σημείο που θα έρθεις το Σάββατο για να πιεις καφέ, που θα έρθεις το Σάββατο βράδυ για να πιεις το ποτό σου, που θα κάνεις τα κρυφά ραντεβού. Α, αυτά δεν μου τα έλεγες. Δεν στα έλεγα. Γιατί εκεί μέσα να κρυφτείς δεν σε βλέπει κανείς. Έχεις δίκιο. Και εδώ στην πλατεία το βράδυ. Έχεις δίκιο. Όπο, μία μποκαμβία. Και τι κάνουμε εδώ. Φωτογραφίες όλοι. Κι εγώ θέλω φωτογραφία. Να βγάλουμε. Σελφί. Σέλφι. Εσύ ή εγώ. Βγάλε εσύ που είσαι πιο ψηλός. Όπο, κούκλα φαίνεσαι.
Τέλος, από πού πάμε τώρα? Τώρα πάμε στην κεντρική πλατεία της πόλης Σκο, την πλατεία Ελευθερίας. Και εδώ, ωραία. Και εδώ. Εδώ είναι το λιμανάκι, όλα τα... Εδώ είναι όλα τα καραβάκια που φεύγουν για Τουρκία και για τα μικρά νησιά απέναντι. Και αριστερά είναι όλα τα μαγαζιά. Ταβερνούλες, Η καφετερίες. περιοχή εδώ λέγεται Εξάρχεια, γιατί έχουμε και εμείς Εξάρχεια. Τι εννοείς? Η περιοχή εδώ λέγεται Εξάρχεια. είναι τα Έρχονται οι Εξάρχεια της φοιτητές. Σκο. Έρχονται όλοι, γιατί εδώ αριστερά είναι το γνωστό μας Bar Street, το κέντρο της νυχτερινής ζωής. Πάμε προς το κέντρο, προς τις πλατείες. Εδώ δηλαδή θα περάσουμε έξω από το Δημαρχείο. Όμορφο και ιδιαίτερο. Και ιδιαίτερο. Εδώ είναι η πύλη της Νερατζιάς. Ήταν μια πύλη για να ξεκινήσεις την είσοδο σου προς το κάστρο. Και πάλι έχουμε συνάντηση πολιτισμών. Απέναντι είναι ένα τουρκικό τέμενος και ένα ιταλικό κτίριο που λειτουργεί ως αρχαιολογικό μουσείο. Και αυτή είναι η δημοτική αγορά μας, ιταλική αγορά. Έχει τοπικά προϊόντα, Τα πάντα έχει. τα πάντα. Δηλαδή κάποιος που έρχεται στην ΚΟ, πριν φύγει, θα περάσει από εδώ. Θα περάσει από εδώ να πάρει καλούδια. Α, και η δημοτική αγορά. Πώς σου φάνηκε πολύ τη Σκο? Καταπληκτική. Από τα πιο ωραία νησιά, μεγάλο, τα έχει όλα, άνετα έμενα στην ΚΟ. Και υπάρχει ακόμα ένα βασικό πράγμα που δεν έχεις δει. Τι? Πώς διασκεδάζουμε στην ΚΟ. Γι' αυτό θα σε περιμένουμε στο χωριό μου στο Πηλί να στήσουμε ένα γλέντι, να δεις πώς τρώμε, πώς χορεύουμε και πώς διασκεδάζουμε στην ΚΟ. Ένα γλέντι για εμένα. Για εσένα και μόνο. Είναι πολύ τιμητικό αυτό, θα έρθω. Έχετε δει ποτέ κρασί να παλαιώνει στο βυθό της θάλασσας? Βάζω στοίχημα πως όχι. Γι' αυτόν τον λόγο θα συναντήσω τώρα το Σάκη, έναν ηνοποιό που του αρέσει να πειραματίζεται. Πάμε να βυθίσουμε μερικά κρασιά για να δούμε την εξέλιξή τους, πώς θα τα επηρεάσει ο βυθός, η θάλασσα. Αυτό πρώτη φορά τα ακούω. Στο βυθό της θάλασσας, καταρχάς δεν έχουμε οξυγόνο, έχουμε απουσία οξυγόνου. Έχουμε πίεση, την οποία δημιουργεί η θάλασσα. Άρα στα πόσα μέτρα το βάζεις? 28 με 30 προσπαθούμε να μένει εκεί. Γιατί δεν έχει πολύ ηλιοφάνεια, είναι σκοτεινά. Έχουμε θερμοκρασία σταθερή όλο το χρόνο, 15-16 βαθμούς Κελσίου, η οποία είναι ουσιαστικά θερμοκρασία κελαριού, είναι η τέλεια θερμοκρασία. Και μένει λίγο αλάτι στην επιφάνεια του βουφελού του κρασιού. Αυτό με την επαφή, αν μείνει αρκετό χρόνο κάτω από τη θάλασσα, μπορεί να νιώσεις την αλατότητα, αν το χρονικό διάστημα είναι αυτό που πρέπει. Εσύ είσαι ηνοποιός ή... Είμαι ηνοποιός. Τελείωσα τη σχολή μου, ασχολήθηκα με το αντικείμενο και έκανα το δικό μου ηνοποιείο το 2010. Το 2020 φτιάξαμε ένα κρασί, το οποίο το ονομάσαμε το θαλασσωμένο, λόγω ενός κρασιού που γινόταν εδώ στην αρχαιότητα, στην περιοχή. Εντάξει, η εξέλιξή του μας ανταμείβει, είναι κάτι που το κάνουμε πειραματικά εδώ και 4 χρόνια. Πειραματίζεις τώρα δηλαδή? Ναι, ναι. Ιάκο, να το ρίξουμε. Όταν είμαστε έτοιμοι, Πόσα κιλά τώρα είναι αυτό? 50. 90 κιλά. Έχει μέσα 35 φιάλες. ωραία. Θέλω να το δω. Δεν βάζεις μαδούρα, δεν βάζεις τίποτα, Όχι έτσι. Ξέρει ο Ηλίας. Έκατσε. Τέλος. Τα κρασιά μπήκαν στη θέση τους. Θα έρθουμε σε 4 χρόνια να τα πάρουμε πάλι. 4 χρόνια. Το σκρίπ ποιος το βγάλει? Ο Ηλίας. Εγώ, παιδιά, δεν είμαι άνθρωπος της υπομονής. Δηλαδή, να περιμένω τόσους μήνες, ένα κρασί να οριμάσει στο βυθό της θάλασσας και μετά αυτό που θα πάρω να πρέπει να δοκιμάσω αν βγει καλό ή όχι. Στα 60 μου μπορεί και να μπορώ. Τώρα δεν μπορώ με τίποτα.
Ευτυχώς ο Σάκης με κατάλαβε πως είμαι ανυπόμονος και έτσι ήρθε επιτέλους η ώρα να δοκιμάσουμε. Ανοίξαμε λοιπόν ένα κρασί του 2021. Αλλά το χρώμα είναι άψογο, έτσι. Είναι άψογο, είναι από το 2021 όπως σου είπα. Δεν είχε οξυδωθεί σχεδόν καθόλου για λευκό κρασί. Εμένα μου βγάζει πάρα πολλά φρούτα. Μου βγάζει και μήλο. Πράσινο. Ναι. Μου βγάζει και λίγο ροδάκινο. Θα σου πρότεινα να Είναι πολύ ωραίο δοκιμάσουμε κρασί. με λίγο... Α, έχεις φέρει και μεζεδάκια. Βέβαια. Τι είναι αυτά? Αυτά είναι κοχύλια. Σαλιγκαράκια. Μπράβο. Φούσκα. Φούσκα. Έτσι το λέμε εδώ. Βέβαια, δεν- την ξέρω. Ωραία. Πεταλίδα. Αυτά σε τι είναι, σε νεράκι, Είναι σε άλμη. Είναι σε άλμη. Θα ξεκινήσω με τι? Πεταλιδίτσα. Πεταλίδα, ναι. Θα δω και με το κρασάκι πώς είναι. Για να σε συνοδεύσω. Είναι το τέλειο κρασί για θαλασσινά. Γεια μας και στην προσπάθειά σου. Σε ευχαριστώ πολύ. Πόσα Να χρόνια είσαι πιστεύεις να είσαι έτοιμος? Το επόμενο σε 3-4 χρόνια θα σου Θα πάρω. με φωνάξεις ξανά για να το βγάλουμε Θα σε μαζί. περιμένω. Να βάλω λίγο ακόμα, Βέβαια. Λοιπόν, Μαρία, αυτό πίσω που λες είναι το τρίτο πιο ακριβό σκάφος, λέει, του κόσμου. Λέει ότι έχει πάνω από 600 εκατομμύρια. Δεν ξέρουν πόσο ακριβώς. Πάνω από 600. Αλλά είμαι σίγουρος ότι το ντοματάκι της Μαρίας δεν έχουν μέσα. Σίγουρα. Πού να το βρούνε. Η κυρία Μαρία ειδικεύεται στα γλυκά του κουταλιού. Για αυτή να το να αναμειγνύεις ζάχαρη με κάποιο φρούτο ή λαχανικό δεν είναι μία απλή διαδικασία, είναι μία πράξη αγάπης. Το ντοματάκι είναι το παραδοσιακό γλυκό. Της κεφάλου. Μπράβο. Το έχουμε όταν έρθει κάποιος στο σπίτι μας να του προσφέρουμε ένα καφεδάκι και ένα γλυκό μαζί. Το γλυκό αυτό κρατάει χρόνια. Αλλά κάθε χρόνο φτιάχνουμε καινούριο Μα γλυκάκι. δεν σου βγάζει γεύση ντομάτας. Όχι Καθόλου. βέβαια. Είναι πιο σκληρό. Εγώ το περίμενα να είναι μαλακούτσικο, αλλά είναι πολύ ωραίο. Έχει δάγκωμα, ωραίο. Παίζει μεγάλο ρόλο η ντομάτα που είναι άδεια. Κατάλαβα. Αυτή είναι μαλακιά ντομάτα και είναι ιδανικιά για γλυκό. Πώς βγήκε τόσο σφιχτό το ντοματάκι, τι το κάνεις, το βάζεις ασβέστη? Ναι, Α, ναι, το καθαρίζουμε, το κόβουμε στην κάτω μεριά, βγάζουμε όλα τα κουκούτσια, μετά το βάζουμε στον ασβέστη να γίνει σφιχτό, γιατί είναι μαλακό το ντοματάκι όταν είναι ώριμο. Το πλένουμε πάρα πολύ για να καθαρίσει, παίρνουμε ζάχαρη με μαστίχι χείου. Το αλέθουμε, βάζουμε το αμυγδαλάκι μας μέσα στη ζαχαρίτσα, το πιάνουμε, το βάζουμε μέσα το αμυγδαλάκι στην ντομάτα και μετά αρχίζουμε και το σφίγγουμε. Α, για να καθίσει μέσα Το στο μαγαζάκι. σφίγγουμε και το φέρνουμε στο σχήμα αυτό που θέλουμε. Μετά το βάζουμε στην κατσαρόλα με ζάχαρη, κανελίτσα. Εν τω μεταξύ βάζω και ένα γαρίφαλάκι. Όταν είναι να το σφίξω, Από πάνω. του βάζω ένα γαρίφαλάκι να το μορφύνω. Καλά, και να πάρει γεύση. Σίγουρα. Θα σου πει έκανα εκείνο και έκανα το άλλο και μετά έκανα εκείνο, αλλά πρόσεχε. Πρέπει να το κάνεις έτσι, γιατί άμα δεν το κάνεις έτσι δεν θα βγει ωραίο. Και το έλεγε με ένα τέτοιο τρόπο που καταλάβαινες ότι ήταν η ζωή της. Θα το μάθεις και θα συνεχίσεις. Εντάξει, Εγώ λοιπόν. τη συνταγή θα σου τη δώσω ακριβώς. Κατά γράμμα. Βεβαίως. Συμφωνία. Συμφωνία. Και τώρα ήρθε η ώρα να πάμε στο Πλατάνι. Το Πλατάνι είναι ένας μουσουλμανικός οικισμός λίγο έξω από την Γκο. Εκεί πέρα θα ζήσεις έντονα το ανατολικό στοιχείο. Ο κόσμος έχει κρατήσει την παράδοση. Το φαγητό είναι πάρα πολύ ωραίο και θα καταλάβετε το γιατί. Γεια σου, Καδρή. Γεια σου φίλε μου, καλώς ήρθες. Λοιπόν, οι φήμες λένε Λένε, ότι είσαι ο καλύτερος. Έτσι λένε. ευχαριστώ πολύ. Και η μυρωδιά απ' έξω
Κάτι μου λέει ότι οι φήμες λένε την αλήθεια. Ο Καδρής, παιδιά, είναι ένας τύπος που θα ήθελες να έχεις κολλητό φίλο. Γιατί θα σε βγάλει έξω, θα μαγειρέψετε μαζί, θα σου πει ιστορίες, θα σε πάει μετά στο μαγαζί του, θα σε γυρίσει παντού. Είναι η ψυχή της παρέας. Φτιάχνω ένα μοσχαράκι που λέγεται τσοκιατμέ. Μπορώ να βοηθήσω? Βέβαια. Μπορεί να βοηθήσεις αν θέλεις να πετάξεις πατατούλες με μέσα. Εδώ. Ναι, σιγά σιγά. Όταν βλέπω τέτοιοι άνθρωποι να έχουν εστιατόρια, πραγματικά ξέρω ότι θα πάω καλά. Τέλειο. Βασιλικός, Στο τέλος. Ναι, ρίγανη, ναι. κίμινο, Έτσι. πιπεράκι, Μπουκούβο, πάπρικα ναι, καυτερή, και γλυκιά. γλυκιά. Εκεί. Έλα. Η σατσούλα, Πελτέ. πέλτε λίγο. Κάτσε να σου βάλω το πιάτο δίπλα, να το ολοκληρώνεις από εκεί πέρα. Έτσι, μπράβο. Λίγο Δηλαδή- πελτέ έβαλες. Λίγο πέλτε θέλω, δεν θέλω να είναι πάρα πολύ βαρύ, γιατί είναι Δεν ένα όμως πιάτο, πολύ δυνατός πελτές αυτός, είναι σκούρος. είναι ανάμεικτο με πιπεριά. Δεν τα λέτε τα μυστικά σας, μου κάνετε όλοι τα ίδια. Βάλε λίγο από αυτό, βάλε λίγο από εκείνο και βάλε λίγο από τ' άλλο. Για θύμισέ μου για να γράψω. Μόλις λες για να γράψω ή για να σημειώσω, λένε έλα μωρέ, εντάξει, εσύ το κάνεις καλύτερα, μου λένε. Το βλέπω εγώ ότι είναι σκούρο, αυτό δεν είναι πελτές. Αλλά εσύ είσαι πιο τσακάλης από μένα, γιατί το κατάλαβες αμέσως. Λες, όπα. Πάντα έτσι λένε, γιατί ξέρουν ότι δεν μπορώ να το κάνω. Τη συνταγή δεν την πήρα. Λοιπόν, βάλε. Όχι, τώρα δεν μιλάμε. Τώρα προσέχω να δω πόσο θα βάλεις. Γιατί το κόλπο εδώ είναι το πόσο. Όλα είναι Εδώ έβαλες κοφτή και εδώ πέρα πιο κοφτή. εδώ. Εδώ έβαλες αρκετή. Κείμενο δεν το λυπήθηκες καθόλου. Καθόλου. Το κείμενο είναι... Α, είσαι κουβαρντάς με το Το κείμενο. κείμενο είναι αφροδισιακό. Και αλατάκι, εντάξει. Τσιγκούνισε σε λίγο. Εγώ θα βάζα κι άλλο. Όχι, είναι μια χαρά. Λοιπόν, λίγο σκορδάκι. Το σκορδάκι θα είναι σαν ασπρίνι. Βρε πονηρούλι. Και το σκόρδο πάνω στη βελιτζά να το βάλεις. Πάει μπαμ. Λίγο Γιαουρτάκι. γιαουρτάκι Οι το πατάτες είναι βάλαμε. έτοιμες. Πού να τις βγάλω. Λοιπόν, πατάτες είναι έτοιμες. Πρέπει να τις βάλεις στο μυατάκι εδώ. Πατάτα είναι τόσο πολύ τρυφερό, βλέπεις πως είναι. Ναι, ναι, είναι σαν Δηλαδή χιονάκι. είναι... Αλατάκι. Κάτι άλλο στην πατάτα. Λοιπόν. Και πάμε να σερβίρουμε. Λοιπόν, Α, γύρω-γύρω. το φτιάξες το φαγητό, εντάξει. Όχι, δεν πήρεξα τίποτα. Όχι, βάλε. Όλες οι συνταγές είναι ένα έργο τέχνης. Καλλιτέχνης είναι ο μάγειρας. Πώς λέγεται η τελευταία πινελιά στα τουρκικά. Έχετε καμιά λέξη. Σον Σον ρουτούς. Σον ρουτούς. Αυτό Ακριβώς. σημαίνει η τσαχπινιά η τελευταία, Έτσι. Πάμε για το σον ρουτούς μας. Γιαουρτάκι. Την ίδια συνταγή να δώσω σε 10 διαφορετικά άτομα με τα ίδια υλικά, θα πάρω 10 διαφορετικά πιάτα. Παιδιά, ένα χειροκρότημα. Εδώ πέρα μιλάμε για έργο τέχνης. Αυτό πρέπει να πάει σε μουσείο να το θαυμάσεις. Το κάθε πιάτο αντιπροσωπεύει την προσωπικότητα του καθενός. Είναι ο ορισμός του τέλειου φαγητού, ρε φίλε. Για σένα το Μαγαζί. φτιάξα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι τιμητικό που το έφτιαξες για μένα. Και να σε ρωτήσω για το μαγαζί. Φαίνεται ότι έχει ιστορία. Μεγάλη ιστορία. Ο πατέρας μας, ο Αράπ, το αγόρασε όταν χτυπήθηκε από τα Σουγγάρια. Ήταν Σουγγαράς. Το αγόρασε το 1948. Ήταν το τελευταίο του ταξίδι. 55 πήρε κανική άδεια για να σερβίρει. 55 όταν ξεκίνησε, εδώ δεν υπήρχαν ούτε άσφαλτος, κανένας. Ήταν ένα μοναχικό μαγαζί Θα ήταν εκτός πόλης, ας πούμε. με καλύβα. Ναι, χωριό. Έχεις δυο κατσαρόλες εκεί πέρα, κλειστές τόση ώρα. Το μάτι σου εδώ είναι Ναι, συνέχεια. και θέλω να δω τι έχουν αυτές. Και η μία και η άλλη, γιατί κάτι έχουν μέσα. Έτσι. Να τα κάνω τα αποκαλυπτήρια. Please. Πώς τα λέμε αυτά. Τολμαδάκια για λαντζί. Για ραντζί. Εντάξει. Και δίπλα, Ανθούς, κόλλογοι θα ανθούς.
Καλά είναι το τέλειο. Κοίτα εδώ, ρε φίλε. Τυλιγμένο τέλειο. Είδες. Άψογο. Πόσα τέτοια μπορείς να φας? Η μισή κατσαρόλα. Με λίγο γιαουρτάκι δίπλα. Αν τη χωρίσουμε στη μέση. Να είμαστε δίκοι. Μισή κατσαρόλα δικιά σου, μισή δική μου. Μέσα πάει. Αυτό είναι δικό μου ολοκληρωτικά γιατί το έθεσες για εμένα. Και από τους ανθούς, Ναι, ναι. Θα σου πω πώς θα πάρω, κάτσε να δοκιμάσω Είναι πρώτα. ζεστά, είναι ζεστά. Να προσέχεις, είναι ζεστά. δεν καταλαβαίνω. Ζεστά, πολύ ζεστά. Λοιπόν, καινούργια συμφωνία. Πάμε. Να την κάνουμε. 2 τρίτα κολοκυθοανθούς δική μου. Χαλάλι σου, φίλε. Μισή κατσαρόλα από τους ντολμάδες δική μου και ολόκληρο αυτό δικό μου. Το μόνο που χρειάζομαι είναι μια σόδα και να ξεκινήσω. Χαλάλι σου. Μπράβο. Η Σελήν, που είναι η κόρη του Καδρί, μου είπε πριν φύγεις πρέπει να δοκιμάσεις παραδοσιακά πράγματα της γειτονιάς. Και με πήγε σε ένα σπίτι που όντως μου θύμιζε το σπίτι που μεγάλωσα, στον παππού και στη γιαγιά στη Θεσσαλονίκη. Εκεί πέρα συνάντησα τη Βασφιέ και τη Σαφιέ και φτιάξαμε μία τύπου μακαρονόπιτα. Ήρθαμε εδώ να δούμε τη συνταγή της πασαμακαρούνας. Και επειδή ήταν μια συνταγή που τη φτιάχνανε για πασάδες, Άκη σε έφερε εδώ. Α, εγώ με πασάς. Ακριβώς. Έχω μάθει ότι παλιά οι πεθερές βάζανε τις νέες νύφες να ανοίξουν τη ζύμη και αν δεν την άνοιγαν σωστά και δεν ήταν όσο λεπτή έπρεπε, ανέβαλαν το γάμο μέχρι να είναι έτοιμες. Τι λες, να το βάλουμε κι εμείς αυτό, να το βάλουμε κι εμείς αυτό, να μάθουν να ανοίγουν κανένα φίλο, έτσι. Οπότε βλέπουμε ότι η συνταγή είναι πολύ σημαντική. Και είναι μια συνταγή 200 χρόνων περίπου. Έχει μείνει από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και η πρώτη της καταγραφή έγινε το 1844. Όταν είναι έτοιμες οι ζύμες, θα τις βράσουμε σε νερό, αφού τις κόψουμε. Θα είναι στρώσεις. Μέσα θα έχει τυρί, κιμά και μαϊντανό. Στα τουρκικά το λέμε σούμπερεϊ. Σούμπερεϊ. Το σου είναι το νερό και το μπουρέκ είναι το μπουρέκι, όπως τα μπουρεκάκια. Α, σουμπουρέκ. Σουμπουρέκ. Στο τέλος θα έχει μια μεγαλύτερη ζύμη από πάνω και θα τη βάλουμε στο φούρνο. Αυτό τι είναι, είναι ας πούμε φαγητό που κάνεις μια φορά τη βδομάδα ή κάνεις σε special περιπτώσεις? Είναι σε special περιπτώσεις, όμως σε αρκετά special, δηλαδή σε γάμους, σε μπαϊράμια, όταν έχουμε σημαντικούς επισκέπτες στο σπίτι. Καταλάβατε, έτσι. Είναι Σημαντικοί επισκέπτες σημαντική. είμαστε εμείς. Ακριβώς. Να συμπεριφερθείτε ανάλογα. Θέλω να είστε σοβαροί. Εσύ τι κάνεις, με τι ασχολείσαι? Εγώ σπουδάζω ιατρική στην Άγκυρα. Δεν μαγειρεύεις. Δεν μαγειρεύω. Θα ξεκινήσω φέτος, επειδή βγαίνω σε σπίτι πλέον. Θα ξεκινήσεις τώρα να μαγειρεύεις. Ναι. Είπες λες και πας σε πανεπιστήμιο. Μα είναι αμαρτία να ξέρουν τέτοιες συνταγές και να μην τις μαθαίνεις. Ακριβώς. Τώρα εσύ άμα πας να παντρευτείς και σε καλέσεις πεθερά σου και σου πει άνοιξε ένα φίλο, τι θα κάνεις? Θα ανοίξω ένα φίλο. Εσύ άμα δεν το ρίξεις σωστά και σου πει δεν σου δίνω το γαμπρό. Θα ανοίξω μέχρι να το καταφέρω. Πόρε φίλε, αυτό κι αν είναι δοκιμασία δεν υπάρχει. Αυτή τη συνταγή που έμαθα σήμερα νομίζω ότι δεν θα την έβλεπα σε κανένα βιβλίο. Γι' αυτό το Άκης Φουτούρ είναι μαγικό. Πω. Μου δίνει τη δυνατότητα να μαθαίνω πράγματα που δεν μπορούν να γραφτούν και δεν υπάρχουν σε βιβλία. Μόνο που το βλέπεις καταλαβαίνεις ότι είναι νόστιμο. Φαίνεται ότι είναι όντως πολύ καλή. Είναι υπερτραγανή. Γεια στα χέρια σας. Καλή όρεξη. Πώς λέμε γεια στα χέρια σας, Έλληνε, υγεία. ναι. Χέρι, υγεία. Α, Ελληνέ, Σάλεκ. Σάλεκ. Ελληνέ Σάλεκ. Ελληνέ Σάλεκ. Αυτό είναι Ευχαριστώ. Ελληνέ Ευχαριστώ. Σάλεκ. Ευχαριστούμε πολύ. Άκης Φουτούρ χωρίς αδρεναλίνη δεν γίνεται. Γι' αυτόν τον λόγο θα επισκεφτώ μια πίστα αυτοκινήτων. Εκεί θα συναντήσω τον Σταύρο από τους νεότερους οδηγούς του πρωταθλήματος Drift για να δοκιμάσω κάτι διαφορετικό. Τα σέβη μου. Καλησπέρα σου. Τι κάνεις? Όλα καλά. Εσύ ασχολείσαι με τα αυτοκίνητα. Ξεκίνησα να οδηγάω στα 5. Γιατί υπάρχει αυτοκίνητο για 5?
Το έχει κάνει ο μπας. Α, και ναι, μπορούσαν, ναι, και οδηγούσαν, ναι. Ξεκίνησα μετά drift στα 7, 11 ξεκίνησα να οδηγάω σε αγώνες στην Κύπρο. Και ουσιαστικά το drift δεν είναι σαν τους κανονικούς αγώνες που τρέχεις απλά για να πας γρήγορα. Όχι, δεν έχει χρόνο. Κρίνεται από βαθμολογητές που υπάρχουν σε αγώνα, συνήθως υπάρχουν 3. Κρίνουν το τι γραμμή θα ακολουθήσει το αυτοκίνητο την ώρα που πλαγιολισθαίνεις. Γιατί ας πούμε δείχνει κατά κάποιο τρόπο το πόσο καλά μπορείς να ελέγξεις το αυτοκίνητο πλαγιολισθαίνοντας, οπότε παίρνει και τους περισσότερους πόντους. Εσύ τώρα πόσο χρόνο είσαι? 22. Ρε, πιτσιρικάς είσαι. Ναι. Ο Σταύρος με έβγαζε μια τρομερή ασφάλεια. Ήξερα ότι κατά έναν περίεργο τρόπο δεν πρόκειται να χτυπήσουμε με τίποτα. Τώρα θα μου πείτε ότι αυτό ήταν λάθος, σωστό, δεν ξέρω τι, αλλά άμα μπείτε μαζί του συνοδηγός θα καταλάβετε ότι πραγματικά δεν θα έχετε φόβο. Το μόνο που θα νιώθετε είναι απόλαυση. Τώρα σε φέρεις τα λάστιχα. Πώς τώρα μου αρέσει. Τι το κάνεις να μην μου αρέσει. Εγώ ξέρω τι θα γίνει αυτό. Είναι τέλειο. Είναι ό,τι πιο ωραίο που κάνεις αυτοκίνητο. Ωρε φίλε, στο 100. Το drift που κάναμε θα το βάλω στα top 3 που έχω κάνει στο Άκης Futur. 100% θα το βάλω. Ευχαριστώ αυτά τα παιδιά για αυτή την εμπειρία. Ευχαριστώ αυτά τα παιδιά. Είναι το πιο ωραίο πράγμα που έχω κάνει στη ζωή μου. Ευχαριστώ φίλε μου. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Ήτανε καταπληκτικό. Ο Κώστας Χατζιεμανουήλ είναι ένας συνοποιός από την ΚΟ που ξεκίνησε τον αθλητισμό στα 80 του χρόνια. Σήμερα στα 96 του καταρρίπτει το ένα παγκόσμιο ρεκόρ μετά το άλλο. Και πόσα είναι τα περισσότερα χιλιόμετρα που έχεις τρέξει? Δεν κάνω χιλιόμετρα, εγώ κάνω 100, 200, 400 και 800 μέτρα και μήκος. Ο κύριος Κώστας βρήκε έναν τρόπο να ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο. Πώς? Τρέχοντας. Όλα τα Βαλκάνια τα έχω γυρίσει, βαλκανικοί αγώνες. Με βράβευσαν ως τον καλύτερο αθλητή των Βαλκανίων. Αλήθεια? Ναι, στη Σερβία υψώθηκε η ελληνική σημαία, ακούστηκε ο ελληνικός ύμνος και όλα τα κράτη χειροκροτούσαν τον άνθρωπό τους. Και αυτό πρέπει να τα ακούσουμε όλοι μας, γιατί πάντα η άσκηση αναζωογονεί το μυαλό. Ανοίγεις ρυθμός, το βλέπω, Τα ποδάρια μιλάνε. Τα ποδάρια και η καρδιά. Αυτές να με περάσεις, Λοιπόν, με νίκησες. Πάμε τώρα για διατάσεις.
να σου πω. Ποιες διατάσεις κάνεις, θα κάνω τις ίδιες. Θα κάνουμε αυτό πρώτα. Πάμε από εδώ. Θα αγγίξουμε και κάτω. Αγγίζει. Κάτι κάνει. Κύριε Κώστα, μάλλον τα παραλές. 96 δεν είσαι. Που έχεις αναπρογραμματιστεί, κάτι έχεις κάνει. Έχεις κάνει αναβάθμιση στο λειτουργικό σου. Κάτι έχεις κάνει. Σκεφτείτε λίγο παραπάνω. Το σώμα ακολουθεί το μυαλό. Όταν λοιπόν στα 80 σου ξεκινάς να ζεις άλλη μια ζωή, το σώμα ξεκινά από την αρχή. Όταν ανέβω απάνω και πάρω τα 5 μετάλλια, μετά το 5ο χαλάει ο κόσμος. Αλλά εμείς δεν έχουμε 5 μετάλλια. Το μόνο που έχω να σου δώσω είναι τα συγχαρητήριά μου και ένα μεγάλο χειροκρότημα από όλους μας εδώ πέρα, γιατί είσαι καταπληκτικός. Τώρα πείτε, όταν πηγαίνετε σε ένα νησί, τι ψάχνετε? Ψάχνετε ένα τέλειο ηλιοβασίλεμα με υπέροχη θέα, ένα ωραίο ταβερνάκι για να περάσετε το πρώτο σας βράδυ. Τυχερός ήμουν γιατί το βρήκα. Είμαστε στο πιο ψηλό σημείο του νησιού, που είναι η Ζία. Αυτή τη στιγμή, ό,τι τουρίστας υπάρχει στο νησί, έχει έρθει σήμερα το απόγευμα εδώ πέρα. Εδώ τρώμε καλά, τρώμε παραδοσιακά. Τι έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε ένα σαγανάκι, το οποίο είναι σε κρούστα δημητριακών και το σερβίρουμε με μία μαρμελάδα ντομάτας. Αλλά πιο ωραίο μου φαίνεται αυτό. Αυτό είναι το παραδοσιακό, εντάξει, ένα κλασικό θα λέγω πιάτο, χοιρινό γάστρα, το οποίο είναι στο ξυλόφουρνο, ψήνεται όλο το βράδυ. Έχεις ξυλόφουρνο εδώ? Ξυλόφουρνο είναι κάτω, βέβαια. Βοηθάς καθόλου την κουζίνα? Είμαι, βοηθάω, απλά δεν είμαι. Δεν είσαι αυτός που βγάζει τις συνταγές? Όχι, αυτή είναι η γυναίκα μου. Α, η γυναίκα σου είναι ο σεφ? Η γυναίκα. Α, και η σαλτσούλα εδώ? Σάτσα λεμονιού. Από λέμονο. Το σερβίραμε εμείς για πρωτοχρονιά. Για να δοκιμάσουμε τη συνταγή της γυναίκας. Πώς τη λένε η γυναίκα? Σούλα. Σούλα. Διονυσία. Γεια σου ρε Σούλα. Καλή είναι η Σούλα. Πω πω. Το κρέας λιώνει, η σαλτσούλα είναι καταπληκτική και όντως σου βγάζει το σέλινο, σου βγάζει αυτό που θες να πας από το φαγητό. Δεν δοκιμάζεις? Τώρα δεν ξέρω αν ξεκινήσαμε σωστά ή λάθος, αλλά... Σου είπα ότι μου έκανε εντύπωση αυτό. Ξέρω ότι είναι πολύ νόστιμο, αλλά τυρί με μαρμελάδα ντομάτας... Θα το φάμε σαν επιδόρπιο, εντάξει. Έχω ξαναφάει. Αυτό εδώ δεν το έχω ξαναφάει. Ούτε και αυτό δεν έχει ξαναφάει. Μοναδικό. Καλό. Όπως το είπες, θα μπορούσαμε να το φάμε και για γλυκό. Οπότε σωστά το πήγαμε. Όλοι είναι σε φάση. Απ' τη μια κοιτάνε το φαγητό, θέλουν να φάνε, απ' την άλλη κάνουν έτσι και βλέπουν εκεί πέρα. Απ' την άλλη ξαναγυρνάνε πίσω, τρώνε, απ' την άλλη ξαναγυρνάνε εκεί πέρα. Δεν ξέρουν τι να πρωτοδούν. Είναι το καλύτερο ηλιοβασίλεμα και η καλύτερη πρώτη μέρα που θα μπορούσα να έχω στην Go. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Η Διονυσία είναι μία μελισσοκόμος που φαίνεται στον τρόπο που μιλάει ότι έχει βαθιά γνώση και αγάπη για αυτό που κάνει. 3 μελάκια βλέπω, διαφορετικά χρώματα και τα 3. Αυτό είναι πιο ανοιχτό. Ναι. Οπότε είναι ανθέο ή θυμαράκι. Αυτό είναι το θυμάρι και μάλιστα είναι το φρέσκο. Μόλις δουλέψετε για να το βγάλετε. Αυτό ήτανε. Είναι πολύ έντονη η γεύση του κεριού, είναι καταπληκτικό. Αυτό είναι η ρίκη ή πεύκο. Αυτό είναι ρίκη. Ρίκη. Το πιο δυναμωτικό που έχουμε στην περιοχή. Και αυτό είναι. Πεύκο. Πεύκο. Ωραία. Τα αγαπημένα μου. Όλα είναι εξίσου καλά. Όλα βοηθάνε με διαφορετικό τρόπο τον οργανισμό. Δεν είναι απλά μια γλυκαντική ουσία, το ξέρεις πολύ καλά.
Τι είναι αυτά? Εδώ τώρα έχουμε ένα τοπικό, να το πω γλυκό, να το πω γλυκό. Είναι κατημέρι, έτσι το ονομάζουμε. Κατημέρι. Κατημέρι. Είναι ένα είδος τυρόπιτας, την οποία όμως την τηγανίζουμε. Και να σου πω και την αλήθεια, αυτό υποτίθεται το κάναμε λίγο πριν τις απόκριες, στην τυρινή εβδομάδα. Αυτό λοιπόν το σερβίρουμε, το τηγανίζουμε, έχει μέσα κατσικίσιο τυρί, γιατί αυτό χρησιμοποιούμε εδώ στην περιοχή, μυζήθρα και λευκό τυρί. Και το σερβίρουμε, το τηγανίζουμε, το σερβίρουμε συνήθως με θυμάρι. Εδώ όταν λέμε μέλι εννοούμε θυμαρίσιο. Θα είμαι δίκαιος. Θα σου δώσω το 1 τρίτο και θα κρατήσω τα 2 τρίτα. Εντάξει, εντάξει, όλα καλά λοιπόν. Σε ευχαριστώ. Καταπληκτικό. Τραγανά απ' έξω με το τέλειο μέλι. Αν και το κάθε κατημέρι με διαφορετικό μέλι ήταν διαφορετικό κατημέρι, αλλά να είχα τώρα 2-3 κομματάκια. Πώς ξεκίνησες με τα μέλια? Εγώ μπήκα σε οικογένεια μελισσοκόμων. Α, ήταν ο μπαμπάς και η μαμά. Όχι, ήταν ο πεθερός και ο σύζυγος. Ναι. Αυτή ήταν η δουλειά τους? Ναι, βοήθα τον ένα για να περάσει η ώρα υποτίθεται. Βοήθα τον άλλο γιατί χρειαζόταν βοήθεια. Κόλλησα. Η μέλισσα είναι μικρόβιο. Αν κολλήσεις δεν ξεκολλάς εύκολα. Αυτό που έχω να πω είναι ότι οι μέλισσες κάνουν χαρούμενους τους μελισσοκόμους. Δηλαδή, δεν έχουμε γνωρίσει έναν άνθρωπο που να τον δεις ότι είναι ρε φίλε στεναχωρημένος. Όλοι είναι με τη χαρά στο πρόσωπο ζωγραφισμένοι. Γιατί νομίζω ότι η δουλειά αυτή, η συγκεκριμένη, τους δίνει ζωή. Ηρεμείς. Για να σου πω ένα μυστικό. Όταν πηγαίνεις στη δουλειά, στις μέλισσες, συνηθίζω να λέω στον κόσμο που μας επισκέπτεται ότι τα νεύρα πρέπει να τα κλείσεις καλά μέσα στο ντουλάπι, μέσα στο αυτοκίνητο. Γιατί οι μέλισσες μυρίζουν και τσιμπάνε. Η μέλισσα έχει πολλά να μας διδάξει. Από τον τρόπο που δουλεύει, από τον τρόπο που ζει, παρόλο που ζει λίγο. Από αυτά που μας δίνει. Σχολείο ατελείωτο. Κατάστημα! Το χωριό Χαϊχούτες έχει 0 κατοίκους. Δεν ζει κανείς. Εκτός από όσο κόσμο επισκέφτεται αυτό το υπέροχο εστιατόριο για να φάει. Κατάστημα! Καλώς Πώς είσαι, Γιώργο? Γεια σου, Άκη. Τι κάνεις? Καλά, είμαι εσύ. Έχεις και κρυφά μονοπάτια από εκεί. Κάνεις. Τι κάνεις, φίλε? Καλώς ήρθες. Θα φέρεις τίποτα να φάμε? Ό,τι θέλεις. Να τσιμπήσουμε. Οκ, σούπερ. Και κάτι να πιούμε. Βεβαίως. Ο μόνος άνθρωπος που έρχεται μεσημέρι για να φάει είμαι εγώ, έτσι? Μάλλον. Οπ. Είναι αυτό, ουζάκι, τσιπουράκι. Τσιπουράκι. Ελίτσες, σκοτάκι. Δεν υπάρχει κανείς άλλος εκτός από εμένα στο μαγαζί σου. Όλοι μετά τις 7. Μετά τις 7, για να κάνεις την προετοιμασία σου, να ξεκινήσεις. Εγώ πήγα κατευθείαν στο σηκώτη. Καλά έκανες. Πολύ μαλακό φαίνεται. Thank you. Πώς λέγεται το χωριό εδώ? Χαϊχούτες. Έχει μείνει εγκαταλειμμένο από το 60. Χαρακτηριστικό του μέρους αυτού είναι ότι δεν έχει κινητή, δεν έχει και ίντερνετ. Χωρίς ρεύμα. Δηλαδή ξεφεύγεις τελείως. Και πώς ήρθες εδώ? Αυτό το είχαν φίλοι πριν, για καμιά δεκαετία. Άλλοι λειτουργούσε σαν καφενείο. Σωστά, σωστά. Και το πήρα εγώ και ένας φίλος μου, συνεργάτης πλέον. Και είπαμε να μπούμε στα βαθιά, χωρίς να έχουμε καμία ιδέα από εστίαση. Και εμείς προσθέσαμε έτσι λίγο πιο παραδοσιακά πράγματα, δηλαδή το πληγούνι με μπουκές. Το κείμενο μας, Ναι, ναι. Είναι τέλειο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κείμενο, λεμονάκι και το σηκώτη είναι καταπληκτικό. Πώς το φτιάξες αυτό? Το μαρίναρα σε αυτά που είπες, σαλάτι πιπέρι, κείμενο, λίγο λεμόνι, λίγο λάδι. Και μετά απλά στο τηγάνι έδωσα με λεμόνι. Και λειτουργεί όλο το χρόνο το μαγαζί? Όχι, όχι. Αυστηρά 4 μήνες. Μένεις όμως εδώ πέρα τους 4 μήνες ή πηγαίνω έρχεσαι? Όχι, πηγαίνω έρχομαι. Πού? Καρδάμενα.
Φαντάζομαι όμως να ξεκινάς από καρτάμε, να πηγαίνεις σε όλους τους προμηθευτές, να παίρνεις όλα τα πράγματα. Α, ναι, δεν στα φέρνει Δεν κανείς. τα φέρνουν. Εντάξει, να σου πω, είναι και λίγο ευχαρίστηση. Ναι, μιλάς για τον εαυτό σου. Βάζεις τη μουσικούλα στο πρωί, δεν έχεις κάποιον να... πίνεις το καφεδάκι σου και άμα δεν σου βγει κάτι δεν το έχει το μενού. Τι να κάνουμε. Σωστά. Ακριβώς έτσι. Άρα το μαγαζί σκέφτεσαι να το κρατήσεις. Ναι, για όσο αντέξουμε. Πόσα χρόνια το έχεις? 3. Αυτός είναι τρίτος. Να σου πιούμε σε αυτό. Να είσαι καλά. Στα επόμενα 13. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Και φτάνω στο πανηγύρι, αλλά πριν πάω να χορέψω, πρέπει να τσεκάρω οι δουλειές γίνονται, γιατί κάπως πρέπει να έρθει το φαγητό στο πανηγύρι. Και να μην θες να καταλάβεις ότι κάτι γίνεται στο χωριό, το μυρίζεις, έτσι δεν είναι? Όλα τα σπίτια μαγειρεύουν. Σίγουρα. Σήμερα λοιπόν κάτι ετοιμάζουμε όλοι για το γλέντι που θα γίνει στην πλατεία, στην πηγή του πηλιού. Και αυτή είναι η κλασική που ξέρουμε όλοι μας ντοματοσαλάτα, με μία μικρή διαφορά. Χρησιμοποιούμε κολλιό παστό για να την εμπλουτίσουμε. Αντί για φετούλα. Αντί για φετούλα, ναι. Ωραίο μου ακούγεται. Ωραίο, πάρα πολύ ωραίο είναι. Και τώρα χρησιμοποιώντας τον κλασικό παραδοσιακό ελληνικό τρόπο, χωρίς πολλές φιωριτούρες και εργαλεία, αρχίζουμε και βάζουμε τη σαλατούλα μας όμορφα και ωραία. Να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Είσαι δασκάλα? Όχι. Είμαι Μου έβγαλες μαμά. ότι είσαι εκπαιδευτικός. Όχι, είμαι μαμά, Ναι. γιαγιά 2 υπέροχων εγγονιών, με καταγωγή από την ΚΟ και μόνιμος κάτοικος εδώ και 43 χρόνια. Έφερα τα παιδιά μου μικρά από επιλογή να ζήσω στο χώρο που επέλεξα εγώ για μια καλύτερα ποιότητα ζωής, παιδιά. Είναι τελείως διαφορετική η ρυθμή εδώ από τις μεγάλες πόλεις. Ξέρεις πόσο συμφωνώ μαζί σου? Τα παιδιά παίζουν με χώμα, πέτρα και τη Εννοείται. Λερώνονται, πέφτουν, χτυπάνε, ζουνε κοντά με ζωάκια. Έχουμε καλύτερη ποιότητα ζωής. Μπορεί να μας λείπουν κάποια άλλα πράγματα, αλλά τα αναπληρώνουμε με πολύ πιο σπουδαία. Και το κυριότερο, μοιραζόμαστε στιγμές. Με τους γειτόνους, με τους ανθρώπους που ζουν μαζί μας. Και αυτό στιγμή είναι που μοιραζόμαστε. Ακριβώς. Το φαγητό. Δημιουργεί μνήμες. Δημιουργεί δεσμούς, δημιουργεί κοινωνία. Είναι σαν ένα τραπέζι στο σπίτι σας. Τι κάνουμε όλοι? Λέει ο ένας, εγώ θα φέρω τις σαλάτες, εγώ θα φέρω τα κρέατα, εγώ θα φέρω τα αναψυκτικά, εγώ θα φέρω τα γλυκά. Κάπως έτσι γίνεται και στο πανηγύρι. Όλοι πρέπει να φέρουν από κάτι. Γεια σου Διονυσία μου! Γεια σου Άκη μου, καλώς ήρθες. Τι κάνεις? Καλά, εσύ τι κάνεις? Είσαι καλά? Χαίρομαι που σε βλέπω και προσωπικά. Μοντέλο. Για κάνε ένα κύκλο να σε δω. Μοντέλο. Κούκλα είσαι, έβαλε σήμερα τα καλά σου. Τα καλά σου. Εσένα τα βάλα. Αλήθεια? Ναι, ναι. Έχω παντρευτεί να σου πω την αλήθεια, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, σε παρακολουθώ και δύο παιδάκια. Δεν σου έκανα κι εγώ το φλερτινγκ, να μην το ότι έκανε. Όχι. Δεν καταλαβαίνεις, απλά είσαι κούκλα. Τα καλά πρέπει να λέγονται, έτσι Ναι, δεν ναι, είναι? ευχαριστώ πολύ. Τι φτιάχνουμε? Φτιάχνουμε τυροπιτούλες, λαμπρόπιτες. Φορμίτσες. Και οι φορμίτσες, ναι, τις λαδώνουμε, βάζουμε το ζυμαράκι και φτιάχνουμε τη λαμπρόπιτα. Πολύ εύκολο το βλέπω. Ναι, δεν είναι δύσκολο. Το ζυμάρι σου είναι ωραίο. Ναι, πολύ ωραίο. Το ζυμάρι έγινε πολύ ωραίο, μαλακό, ανοίγει εύκολα. Η γέμιση δεν έχεις βάλει ούτε γαρίφαλο. Όχι. Ούτε κανένα Τώρα σκέτο. δεν έβαλε κανέλη, αν θα βάλουμε από πάνω. Θα τα λείψουμε με αυγουλάκι και από πάνω θα βάλουμε λίγο κανελίτσα. Ωραία. Σ' αφήνω και τα λέμε στο γλέντι. Την τυρόπιτα και μετά θα φύγετε. Όχι, θα τα δοκιμάσω κατευθείαν στο γλέντι. Εκεί. Έχω να βοηθήσω κι άλλους. Εντάξει, χαίρομαι. Ειρήνη μου, έχεις πάρει φωτιά. Ναι. Αυτό εδώ τι είναι? Μαριά. Μαεριά. Ναι. Τι είναι γλυκό με τι, Με νεσεστέ. Νησεστέ. Το ψήνουμε, μαγειρεύεται και μετά βάλουμε την κανέλα και τα αμύγδαλα. Α, είναι ζαχαρίτσα νησεστέ νεράκι. Εδώ πέρα έχεις κολοκυθό ανθούς. Ναι. Και δεν τους έχεις λυπηθεί καθόλου. Πώς είναι αυτοί? Α, είναι μαθημένοι. Και τύλιγες και τύλιγες και τύλιγες. Πάει και αυτό. Και το τρίτο που έχεις φτιάξει, ή μάλλον που φτιάχνεις τώρα. Εδώ ένα κρεμμύδι και βάλουμε τα φασολάκια μέσα και τα λέμε ξεροκύμηση. Τι να κάνω, βάλω τα φασολάκια? Ναι, τα φασολάκια βάλουμε. Τα βάζω μέσα ολόκληρα. Βάλε. Είναι από την κο τα φασολάκια? Ναι, ναι, από εδώ είναι. Σίγουρα? Σίγουρα. Για να δοκιμάσω να σου πω άμα είναι από την κο. Ναι. Είναι. Από την κο είναι. Ναι.
κάνετε, καλά είστε? Αμάν! Όπου πανηγύρια, ο Άκης πρώτος, παιδιά. Φαγητό να έχει και όπου με καλέσετε θα έρθει. Μου το έχει πει και η γιαγιά μου. Όπου ακούς φαγητό, να πηγαίνεις. Όπου ακούς ξύλο, να φεύγεις. Τι είναι αυτό, χοιρινό? Χοιρινό, ναι. Φαίνεται. Τώρα είναι έτοιμο. Έτοιμο και πώς σερβίρουμε, με τι? Με πληγουράκι εννοείται. Φέρ' το πιάτο σου. Έλα, πάμε. Βάζω από εδώ. Επόμενος. 2 κομματάκια ή 1? Θα σου βάλω 2. Για να καλοπαντρευτείς. Επόμενος. Κάηκαν τα πόδια μου. Έλα, να χορέψει. Παιδιά, πώς χορεύουμε, για στη φίλερο. Να καλοπαντρευτείτε όλοι σας. Κάτω, εδώ είστε. Όποιος πίνει το νερό παντρεύεται. Πες μέσα, Τάκη, τα δικά σου, πάμε. Πάμε, Τάκη. Σε αυτό το γλέντι, ο μέσος όρος ηλικίας είναι ίδιος με ένα κλαμπ. Είναι όλοι νέοι. Δεν ξέρω πώς γίνεται, αλλά τα γλέντια πια έχουν πάει σε άλλο επίπεδο στην επαρχία. Εγώ λέω, Άκη, μια που είσαι εδώ, να δοκιμάσεις το χοιρινό για να μας πεις τη γνώμη σου για το καβουρδιστό. Τι είναι παραδοσιακό? Αυτό είναι χοιρινό καβουρδιστό στο καζάνι με ξύλα και η παράδοση του έρχεται από πολύ παλιά. Σαν χοιρινή τηγανιά. Ακριβώς. Ναι. Το μεγαλύτερο κομμάτι. Ναι. Ναι, αλλά αυτό γίνεται στο καζάνι με ξύλα, καθαρά με ξύλα. Κάθε ευκαιρία μαζευόμαστε όλοι μαζί. Και τα πετσινάκια. Το ευχαριστικό, Άκη, είναι ότι η νέα γενιά γυρίζει στην παράδοση, τους αρέσουν πρώτα τα πανηγύρια, αυτό φαίνεται δηλαδή και από τα πανηγύρια γενικά. Όπως μας είδες, είμαστε αρκετά γλεντζέτες και έξω καρδιά τύποι. Ακόμα δεν σας είδα, στο τραπέζι σας έχω δει τόση ώρα. Καθιστούς. Και όποιους δεν σας είδα καθόλου, η αλήθεια είναι. Και στο φαγητό δεν σας έχω δει. Δεν ξέρω αν ισχύει, αλλά η Μαριάνθη είπε πως όλο το γλέντι έγινε προς τιμήν μου. Άμα λοιπόν έγινε προς τιμήν μου, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλο τον κόσμο, γιατί πέρασα υπέροχα. Είναι τιμή μου πραγματικά που έζησα όλο αυτό το πανηγύρι. Στην υγεία σας, παιδιά! Γεια σας! Θα κατεβώ για πρόεδρος. Η Κος, σε αντίθεση με άλλα τουριστικά νησιά, είναι ένα νησί που έχει μόνιμο πληθυσμό. Γιατί ο κόσμος από εκεί δεν θέλει να φύγει με τίποτα. Γιατί η Κos είναι υπέροχη. Είναι ένα νησί που θες να πας διακοπές, θες να πας να μείνεις για πάντα και θες να κάνεις πολλούς φίλους από την περιοχή. Εύχομαι να πάτε και θα περάσετε υπέροχα.